Τι είναι η Ζανές? Η Ζανές είναι η εταιρεία, η νούμερο 1 εταιρεία, να το πω καλύτερα, είναι η νούμερο 1 εταιρεία αντιγύρανσης στον πλανήτη. Η Ζανές έχει δημιουργήσει πανικό στους ανταγωνιστές. Η Ζανές είναι αυτή που έχει δημιουργήσει 65 εκατομμυριούχους μέσα σε 5 χρόνια. Ναι, καλά ακούσατε. Καμία άλλη εταιρεία δεν έχει δημιουργήσει παγκοσμίως 65 εκατομμυριούχους μέσα σε 5 χρόνια. Καμία άλλη εταιρεία του MLM παγκόσμια, ξεκινώντας από τη μαμά Amway μέχρι και, να μην τις πάρω όλες, μέχρι και αυτές τις πιο τελευταίας τεχνολογίας, με τα affiliate marketing κτλ. Καμία εταιρεία δεν δημιούργησε 65 εκατομμυριούχους μέσα σε 5 χρόνια και αυτό έχει ένα αίτιο που έγινε. Έχει κάποιο λόγο και αυτός ο λόγος είναι τα καταπληκτικά προϊόντα που έχει η Ζανές Global. Θα παρακαλέσω τον κύριο Δημήτρη Κρινά, που με βοηθάει πάρα πολύ, να ξεκινήσουμε με αυτό το πρώτο προϊόν που προκάλεσε πανικό στη βιομηχανία, να δούμε ένα βίντεο, το Instantly Ageless, και θα συνεχίσουμε ευθύς αμέσως. What you want to do is twist off the top. You want to squirt out a very small amount. Flip the lid over and reseal it. So you can use this vial 2 or 3 more times. Is tap a very, very thin layer. I'm just tapping a very thin layer on her skin, but you want to leave it about 10 or 15% damp on the skin. Do not rub it all the way in because the product works as it's drying, so you want it to allow it to do this. Yeah, I'm going to start a timer. I can't see the... You haven't seen anything yet. You can use Instantly Ageless before or after your makeup. First of all, you want to do all your preventative maintenance and all the good stuff first. Is it working? How long has it been? What do you see? What are you thinking? Καταπληκτικά. Συνεχίζουμε λοιπόν και μόλις είδατε το Instantly Ageless. Το Instantly Ageless λοιπόν ήρθε, είναι ένα αυτόματο Instant Botox, μόνο που δεν έχει τα κακά του Botox. Δηλαδή το φοράμε πάνω μας 8 με 10 ώρες, διώχνουμε 10 χρόνια, παίρνουμε 10 χρόνια, γυρνάμε πίσω την κυρία ή τον κύριο, τον βγάζουμε ασπροπρόσωπο σε ένα γκαλά, τον βγάζουμε ασπροπρόσωπο ή ασπροπρόσωπη σε μία εκδήλωση και... Τι θα γίνει μετά ευθύς αμέσως? Το πρώτο πράγμα που θα σας ρωτήσει, για να σας προλάβω, αυτό το προϊόν μπορεί να φορεθεί όχι μόνο κάτω από τα μάτια, παντού, σε όλο το πρόσωπο, όπου υπάρχει ρητίδα, και να την εξαφανίσει σαν σβίστρα. Σας το λέω ότι το έχω δοκιμάσει προσωπικά και εγώ και πολλοί άνθρωποι στις ομάδες μας. Το έχουμε στα χέρια μας, δηλαδή δεν είναι απλά το βίντεο που δείχνει. Και μετά από αυτό, το πρώτο πράγμα λοιπόν που θα σας ρωτήσει ο άνθρωπος που θα δει αυτό το αποτέλεσμα είναι πώς μπορώ να το έχω για πάντα. Το Instantly Ageless θα κρατήσει 8 με 10 ώρες. Αλλά μετά θα ζητήσουμε, δηλαδή τι θα πάθει ο άνθρωπος? Θα πάθει αυτό που παθαίνει ο νεαρός που πηγαίνει στο γυμναστήριο. Χρησιμοποιώ πολύ αυτό το παράδειγμα στις παρουσιάσεις, γιατί είναι μια πραγματικότητα. Που τι κάνει? Που παίρνει τα συμπληρώματα που δεν είναι συμπληρώματα, που είναι τοξικά, που εγώ είμαι άκρος αντίθετος, αλλά ποιος ρωτάει εμένα, θα μου πεις, παίρνει τα ενέσιμα, εκεί ήθελα να αναφερθώ, και γίνεται αυτό το λεγόμενο, βλέπει αυτό το λεγόμενο σώμα του Ηρακλέως, ας πούμε, πάνω του. Τότε τι παθαίνει? Παθαίνει έναν ψυχολογικό εθισμό και δεν μπορεί να φύγει από αυτό. Λοιπόν, η κυρία που θα δει αυτό τις 10-15 χρόνια ή ο κύριος νεότερο, θα σας πει ευθύς αμέσως, θα έχει φάει αυτό το ψυχολογικό εθισμό και θα σας πει πώς μπορώ αυτό να το έχω για πάντα. Και εκεί λοιπόν είναι που έρχεται η καλλυντική σειρά της Ζανές για κυταρική αναδόμηση. Η Ζανές δεν έκανε τα 80 εκατομμύρια, ναι καλά ακούσατε, 80 εκατομμύρια τζίρο το μήνα Φεβρουάριο και 8.000 νέους συνεργάτες
από το Instantly Ageless. Το Instantly Ageless, η Ζανές είναι 5 χρόνια εταιρεία, οδεύει στον έκτο, έχει σπάσει τα ρεκόρ όλης της βιομηχανίας, είναι πρώτη στο DCA List 500 και για να σας δώσω μια τάξη μεγέθους, η Avon που είναι μια καταπληκτική εταιρεία 128 χρόνια δεν είναι καν μέσα στη λίστα των 500. Εμείς είμαστε η πρώτη εταιρεία με δείκτη άνοιξης στο DCA 500. Direct Selling Association σημαίνει το DCA. Είναι οι εταιρείες που έχουν προϊόντα. Λοιπόν, και θα σας ρωτήσετε λοιπόν πώς μπορώ να το έχω αυτό για πάντα. Και θα σας έλεγα λοιπόν ότι εκεί ξεκινάει η κυταρική αναδόμηση και φυσικά δεν φτιάξαμε όλη αυτή την επιτυχία με αυτό το προϊόν. Αυτό το προϊόν έχει 7 με 8 μήνες. Σας λέω ότι μόλις αυτό το προϊόν βγήκε στον πλανήτη, μέσα σε 11 λεπτά, ναι καλά το ακούσατε, σε 11 λεπτά εξαφανίστηκε από τις αποθήκες παγκόσμια. Υπήρξε 3 μήνες stock out, δεν μπορούσαμε να βρούμε το προϊόν και τώρα ξανάρχισε από τη Δευτέρα να κυκλοφορεί παγκόσμια. Ωραία λοιπόν, και εκεί ξεκινά η κυταρική αναδόμηση. Λέμε στον άνθρωπό μας ότι θα ξεκινήσουμε αυτό να το χτίζουμε. Πώς θα ξεκινήσουμε αυτό να το χτίζουμε? Θα ξεκινήσουμε να το χτίζουμε με την κανονική σειρά. Η Ζανές είναι το όνομα της εταιρείας. Lumines είναι η σειρά που κάνει την κυταρική αναδόμηση. Η Lumines λοιπόν έχει ένα σέρουμ με βλαστοκύτταρα. Θα δούμε, δεν χρησιμοποιούμε τα ανθρώπινα βλαστοκύτταρα μέσα στις κρέμες, γιατί όπως φαντάζεστε δεν υπάρχει επάρκεια για όλο τον πλανήτη. Δηλαδή δεν θα μπορούσαμε να παίρνουμε από τους ανθρώπους και να τα βάζουμε στις κρέμες όταν βρισκόμαστε σε 113 χώρες και όλο ανοίγουμε παραπάνω χώρες και αυτή η ζήτηση δεν είναι μόνο από τους καινούριους, είναι και από τους ήδη υπάρχοντες πελάτες, φίλους, συνεργάτες που παίρνουμε κάθε μήνα, οπότε αντιλαμβάνεστε ότι δεν θα υπαρκούσε σε ζήτηση. Τι κάνουμε λοιπόν όμως? Στην Αμερική υπάρχουν κάποιες κλινικές οι οποίες κάνουν λιποαναρρόφηση. Και τα βλαστοκύτταρα λοιπόν τα δικά μας προέρχονται μόνο από ενήλικες και όχι από βρέφη. Τα παίρνουμε αυτά, τα επεξεργαζόμαστε με τη μέθοδο της φυγοκέντρησης, κρατάμε τα υγιή και από αυτά τα δουλεύουμε. Θα τα δείτε ευθύς αμέσως σε ένα βίντεο που θα σας ετοιμάσουμε, που μιλάνε οι γιατροί. Τα δουλεύουμε λοιπόν αυτά και από αυτά βγάζουμε τους δείκτες ανάπτυξης. Βγαίνουν οι δείκτες ανάπτυξης, αυτά τα growth factors που προέρχονται από τα ανθρώπινα βλαστοκύτταρα, οι δείκτες ανάπτυξης είναι πάνω στις κρέμες και αρχίζουμε και βλέπουμε αποτελέσματα σε 5, σε 7 μέρες, σε 10 μέρες και γίνεται ένας πανικός με την καλή έννοια του όρου. Δηλαδή υπάρχει ένας ενθουσιασμός, υπάρχει όλη μια λάμψη, μια κυταρική αναδόμηση σε 5 με 7 μέρες επαναλαμβάνω και όχι σε 20, όχι σε 30, όχι σε 3 μήνες και ούτω καθεξής. Τώρα θα παρακαλέσω τον κύριο Κρινά να μας δείξει, γιατί μας βοηθάει πάρα πολύ και τον ευχαριστώ για τη συμμετοχή του, να μας δείξει την μάσκα που κάνει αυτόματο lifting και μετά θα πάμε στο άλλο βίντεο που μιλάει για τα βλαστοκύτταρα. Θα δούμε τη μάσκα και μετά θα σας μιλήσω για όλη τη σειρά τη Lumines και μετά σιγά σιγά θα περάσουμε στα υπόλοιπα. Αυτόματο lifting. Introducing the Lumines Ultimate Lifting Mask. Exclusively. Ωραία, λοιπόν, συνεχίζουμε και σας έλεγα
ότι υπάρχει η σειρά της κυταρικής αναδόμησης, η οποία ακούει στο όνομα Lumines, η οποία αποτελείται από ένα cleaner στην αρχή για να καθαρίσουμε το πρόσωπο. Μετά πάμε σε έναν ορό που είναι και η ναυαρχίδα μας, το serum, που έχει τα βλαστοκύτταρα αυτά, που θα δείτε τα αποτελέσματά του σε λίγο. Μετά συνεχίζουμε με την κρέμα ημέρας, η οποία είναι διπλό προϊόν, έχει και δίκτυ αντιγύρανσης, ένα αντιλιακό δίκτυ 30, καταλαβαίνετε, δικαιολογούμε, γιατί είμαι όλη μέρα στην αντιγύρανση με αυτά που βλέπω μπροστά μου. Θα το πάθετε κι εσείς, φαντάζομαι γελάτε τώρα, αλλά θα το πάθετε κι εσείς, να είστε σίγουροι. Και μετά συνεχίζουμε με την κρέμα νικτός, η οποία είναι μια καταπληκτική συσφυκτική κρέμα, και κλείνουμε με το προϊόν που είδατε ευθύς αμέσως, τη μάσκα, η οποία κάνει αυτόματο lifting. Αυτή βγαίνει για τις κυρίες και για τους κυρίους που γνωρίζουν, είναι η μάσκα του φωτογραφικού φιλμ που λένε, δηλαδή ξεφλουδίζεται από πάνω μας. Οκ. Το είδατε και στο βίντεο. Είναι αυτή η σειρά και μόνο, για να δεν είμαστε καλλιντική εταιρεία. Δηλαδή θέλω να το καταλάβετε. Αυτή η σειρά, η Lumines, δημιουργήθηκε για να θεραπεύει εγκάβματα τρίτου βαθμού. Είναι θεραπευτική. Έχουμε αποτελέσματα στην ψωρίαση, έχουμε αποτελέσματα στην ακμή, έχουμε αποτελέσματα στο έξεμα. Φυσικά αντιλαμβάνεστε ότι όταν έχουμε εκεί αποτελέσματα που θα τα δείτε, αυτά που σας λέω παρακάτω, σκεφτείτε τι γίνεται στην απλή ρητίδα. Την εξαφανίζει. Τώρα παρακαλώ τον κύριο Κρινά να δούμε τους γιατρούς να μιλάνε για την τεχνολογία των βλαστοκυττάρων. Aging. This is a topic that literally affects everyone. But what if there was a revolutionary solution? The answer? Stem cells. Stem cells are basically our fountain of youth. This is what maintains our body's reparative, regenerative abilities. As we age, every cell breaks down and needs to be replaced, and what replaces it is the stem cells. By using stem cells, a company has developed a special growth factor complex that heals our cells and slows down the appearance of the aging process. The process begins with the search for the best stem cells in the human body. The stem cells are found within the body's fat layer. By using a sterile and specialized syringe, doctors extract a mixture of fatty tissue and a group of healthy stem cells. Laboratory technicians then separate the stem and fat cells by using a centrifuge system. From here, the stem cells are placed in a petri dish and given food they need to grow. As the cells grow, they multiply quickly, filling in any gaps or holes. This is very similar to how the body heals wounds. During this phase, the stem cells release a chemical signal, or what is called a growth factor. Growth factors are the cell's language. This is how thousands of cells communicate, enabling each other to do one vital function: repair and regenerate tissue in the body. Growth factors are the critical ingredient used in a revolutionary youth-enhancing system developed by a global leader in this technology. The company is Genes. The state-of-the-art product is Lumines. Stem cell technology is very important to medicine and to the cosmetic industry because it's allowing us to deliver to the body exactly the same growth factors, the same signals that it needs to repair and regenerate the tissues. When Lumines is applied to your skin, it's like the same process that the stem cells go through in the petri dish. Growth factors in the Lumines products talk to your body's cells. The result? A healthier, much younger, better-looking you. Wouldn't it be Ωραία. cool? Είδαμε λοιπόν τη σειρά και είδαμε τι έλεγαν οι γιατροί για το πόσο σημαντικά είναι τα βλαστοκύτταρα. Θέλω να σας πω κάτι και για τους καινούριους που ακούτε σήμερα και για τους παλαιότερους, είτε που έχουμε δουλέψει μαζί σε άλλες εταιρείες, είτε τώρα που ξεκινάμε μαζί αυτή την προσπάθεια. Γιατί είστε όλοι καταπληκτικοί, είτε οι καινούργοι γιατί έχετε ανοιχτό ορίζοντα και καλείστε να γίνετε αρχηγοί, είτε είστε ήδη αρχηγοί, όπως είναι ο Κώστας ο Κανάρης που με εμπιστεύτηκε από την αρχή, ένας τρομερός αρχηγός, όπως είναι ο Δημήτρης ο Κρινάς, η Κάτια η Καλαϊτζή, η Ελένη Κεντροδανάση, η Κατσερού, η Κατερίνα, ο Μπάμπος ο Χρήστο από την Κύπρο, ο Σόλων, ο Χαστάς, η Στεφανία η Ναυπλιώτη κτλ. Και συγγνώμη αν ξεχνώ κάποιον, τον Θέμη από τη Γερμανία και όλα τα παιδιά που είμαστε μαζί.
είναι τελείως διαφορετικό το να μου λέει μια κυρία ή κάποιος άνθρωπος του ανταγωνισμού ότι και εγώ έχω μια κρέμα που κάνει 7, 8, 9 ευρώ και η δική μου είναι φτηνή και να προσπαθεί να πενευτεί κτλ. Γιατί έχει μέσα ξύσμα από ροδάκινο, που είμαι πολύ ok με το ροδάκινο, αλλά συγγνώμη, είναι τελείως διαφορετικό το να έχεις, τα ακούσατε από τους γιατρούς δηλαδή, όχι από μένα, το να έχεις μέσα στις κρέμες σου βλαστοκύτταρα. Δηλαδή, μη συγκρίνουμε ανώμια πράγματα, προς Θεού. Μη συγκρίνουμε τη Ferrari με ένα προϊόν του εμπορίου. Δηλαδή, αν σας ήξερα λίγο καλύτερα και δεν φοβόμουν μην παρεξηγηθώ, θα έλεγα πείτε της κυρίας να πάει να αγοράσει ένα γιαουρτάκι από το σούπερ μάρκετ, να το βάλει πάνω της, 2 ευρώ, είναι καταπληκτικό, τραβάει μέσα, όλα καλά. Είναι το πρόσωπό μας, προς Θεού. Δηλαδή, εδώ μιλάμε Ferrari, εδώ μιλάμε τα προϊόντα ότι δίνουν αποτελέσματα στην 3η, 4η μέρα. Και αυτό αντιλαμβάνεστε όλοι στα αρχηγοί, αντιλαμβάνεστε τι σημαίνει για τους ανθρώπους από κάτω σας. Αντιλαμβάνεστε τι σημαίνουν ευχαριστημένοι καταναλωτές όταν και συνεργάτες και καταναλωτές, γιατί όλοι είμαστε συνεργάτες και καταναλωτές ταυτόχρονα, ή απλοί καταναλωτές όταν πρόκειται να ανοίξουμε μία χώρα ή όταν πρόκειται να ανοίξουμε όλη την Ευρώπη. Είναι το νούμερο 1. Ωραία. Να ολοκληρώσω λοιπόν, αυτή ήταν η σειρά η καλλιτική και δεν θα σας μπερδέψω άλλο. Όμως την αντιγύρανση, κάποιος γιατρός της εταιρείας μου είπε «Νίκ, την αντιγύρανση λέει την τρώμε». Λέω «Τι εννοείς?» Η αντιγύρανση για να ολοκληρωθεί πρέπει να περάσει και από το στομάχι, πρέπει να υπάρξει αντιοξίδωση. Λέω «Για πες μου γιατρέ», μου λέει «Έχουμε τα προϊόντα της εταιρείας, έχουμε το reserve που είναι διατροφικό προϊόν, δηλαδή αφήνουμε τώρα πλέον τα βλαστοκύτταρα και την καλλιτική σειρά και περνάμε στα προϊόντα, περνάμε λοιπόν, έχουμε 4 πολύ δυνατά διατροφικά προϊόντα που συμπληρώνουν τη θεραπεία». Το πρώτο είναι το reserve. Το reserve έχει να κάνει με την αντιοξίδωση. Έχει μέσα την ουσία, ό,τι σας λέω, σας καλώ να το πληκτρολογήσετε, να το ψάξετε, είτε για τα βλαστοκύτταρα, βλέπετε τα λένε και οι γιατροί, αλλά ψάξτε το και μόνοι σας, είτε για τα βλαστοκύτταρα, είτε για αυτό που θα σας πω τώρα. Η αντιοξίδωση λοιπόν βοηθάει πάρα πολύ στην αντιγύρανση, ίσως είναι και το νούμερο 1, και ο συνδυασμός φυσικά είναι το μαγικό. Και έχουμε το reserve, όπως έλεγα, το οποίο reserve έχει μέσα την ουσία ρεσβερατρόλη. Η ουσία ρεσβερατρόλη είναι πρώτον ευεργετική για τον ανθρώπινο οργανισμό όσον αφορά το καρδιαγγικό σύστημα, για το Alzheimer, για χιλιάδες, κάνει καλό σε χιλιάδες τομείς της υγείας μας, αλλά από εκεί και ύστερα είναι μια ουσία που δυστυχώς ο άνθρωπος δεν μπορεί να την πάρει σε επαρκείς ποσότητες. Δηλαδή, για να πάρουμε το ποσοστό που χρειαζόμαστε, πρέπει να καταναλώσουμε 70 μπουκάλια κρασί ημερησίως, διότι προέρχεται από το μαύρο σταφύλι. Εμείς λοιπόν βρήκαμε τον τρόπο να δώσουμε τη σωστή δοσολογία μέσα σε ένα τζέλ, δηλαδή είναι ένα κουτί που έχει 30 pack gels, φακελάκια, με υπέροχη γεύση φρούτα του δάσους. Το παίρνουμε, το ανοίγουμε, το σκίζουμε, το βάζουμε κατευθείαν στο στόμα μας και έχει μια καταπληκτική γεύση, αλλά δεν έχει μόνο τη ρεσβερατρόλη, έχει μέσα το πράσινο τσάι, έχει μέσα αλόε βέρα, έχει μέσα ακάι μπέρι, έχει μέσα μύρτιλο, έχει μέσα ένα συνδυασμό πολλών αντιοξιδωτικών. Δεύτερο διατροφικό είναι το AMPM, είναι 2 προϊόντα, γι' αυτό λέγονται AMPM, πρωί και βράδυ, που έρχονται σε μία συσκευασία και εκείνο έρχεται να καλύψει όλες τις ανάγκες μας σε βιταμίνες. Δηλαδή έχει μέσα όλο το σύμπλεγμα βιταμίνης Β, έχει την Ε, έχει τη Σ, έχει ω3, έχει ό,τι χρειάζεται ο ανθρώπινος οργανισμός. Το βραδινό το PM σε βοηθάει να κοιμάσαι καλύτερα, σου δίνει δηλαδή, δεν σε ναρκώνει, σε βάζει όμως σε μια κατάσταση κοιμάσαι 5 ώρες. Αυτές τις 5 ώρες κοιμάσαι βαθιά, σε χαλαρώνει και ξεκουράζει το οργανισμός και έτσι μπορεί να υπάρξει η αντιγύρανση. Και συνεχίζουμε με το τρίτο προϊόν, το οποίο είναι επαναστατικό και παίζετε μπάλα μόνοι σας. Δηλαδή πήγατε στον τελικό του Champions League και δεν ήρθε η άλλη ομάδα, δεν κατέβηκε στο γήπεδο, γιατί πολύ απλά δεν υπάρχει άλλη ομάδα. Είμαστε μόνοι. Και πού είμαστε μόνοι? Είμαστε μόνοι στην ουσία TAF-α65. Η ουσία TAF-α65 έχει εγκλειστεί μέσα στο διατροφικό Finity, το οποίο έχει, προς Θεού δεν το έχουμε κατασκευάσει εμείς. Είναι μια ομάδα πανεπιστημιακών από τα καλύτερα πανεπιστήμια του κόσμου, οι οποίοι, ναι, ακούστε τώρα με προσοχή αυτό που θα σας πω, η TAF-α65 μπορείτε να την πληκτρολογήσετε, όπως το λέω, TAF-α65 στο Google και θα δείτε εκατομμύρια πανεπιστημιακούς να μιλάνε για γιατρούς, εννοείται πανεπιστημιακούς, να μιλάνε για τις ευεργετικές ιδιότητες στον ανθρώπινο οργανισμό. Η TAF-α65 έχει πάρει
Μου λέει μια κυρία, μήπως αυτό κατ' επέκταση μεταγενέστερα δημιουργήσει κάποια προβλήματα? Να ξέρετε ότι, που είμαι σίγουρη ότι πολλοί το γνωρίζετε και πολλές, ότι κάποια ουσία για να πάρει Νόμπελ, όχι απλά να είναι στα Νόμπελ, για να κερδίσει το βραβείο Νόμπελ, όχι απλά δεν δημιουργεί προς Θεού κάτι κακό στον ανθρώπινο οργανισμό, αλλά ανοίγει νέους ορίζοντες στην ανθρωπότητα. Αλλιώς το Νόμπελ δεν δίνεται. Και ποιοι είναι οι νέοι ορίζοντες στην ανθρωπότητα? Είναι ότι στο χρωμόσωμα του DNA, εκείνο το Χ, θα δείτε ένα βίντεο παρακάτω που το λένε οι γιατροί, με ελληνικούς υπότιτλους πάλι, στο χρωμόσωμα του DNA, ένα Χ που έχουμε όλοι μες στα κύτταρά μας, εκείνο το Χ έχει από πίσω τετραγωνάκια. Πίσω από τις 4 άκρες του Χ που κάνει το DNA, έχει από πίσω κάποια τετραγωνάκια, μικρά τετραγωνάκια. Αυτά λέγονται τελομεροί. Αυτά τα τελομεροί είναι το νούμερο 1 για το ανθρώπινο γύρας. Είναι νούμερο 1 αιτία. Και όσο λοιπόν γερνάμε, αυτά μικραίνουν. Και όσο αυτά μικραίνουν, εμείς γερνάμε. Και μπορούμε να τα βοηθήσουμε και να γερνάμε πιο γρήγορα με το να μην διατρεφόμεθα σωστά, ή με το να μην πίνουμε αρκετό νερό, ή με το να μην κοιμόμαστε αρκετά, ή γενικότερα με τον τρόπο ζωής μας, να πίνουμε πολύ, να καπνίζουμε πολύ κτλ. Τώρα, όταν τα χρωμοσώματα αυτά, αυτό το Χ έρχεται και κλείνει το ένα κοντά στο άλλο, τότε δημιουργούμε τα άρρωστα χρωμοσώματα, τα οποία επηρεάζουν και τα διπλανά που είναι υγιή. Και εκεί ίσως έχουμε καρκίνους, ίσως έχουμε Αλσχάιμερ, ίσως έχουμε πολλά. Εμείς με την TAF-α65, τη μοναδική, θα δείτε το βίντεο, εκεί θέλω να δώσετε προσοχή τι λένε οι γιατροί, η μοναδική παγκοσμίως ουσία, γι' αυτό σας λέω παίζετε μπάλα μόνοι σας, η μοναδική παγκοσμίως ουσία που δεν υπάρχει στον ανταγωνισμό, γιατί την παντεντάρισε η Ζανές, και ήρθε και έδωσε σε εσάς τη δυνατότητα να την έχετε. Η μοναδική λοιπόν ουσία τι κάνει? Φοβόμαστε να το πούμε στον κόσμο. Μεγαλώνει τα τελομερή. Ναι, καλά ακούσατε. Γυρνάμε το χρόνο πίσω. Έχουμε λοιπόν από τη μία τη σειρά την καλλιντική με τα βλαστοκύτταρα που κάνει θαύματα, και έχουμε το διατροφικό συμπλήρωμα που κάνει το συνδυασμό της θεραπείας, που θέλει η κυρία που είπαμε ή ο κύριος, για να δει εκείνο το αποτέλεσμα πιο μόνιμο από το Instantly Ageless. Έχουμε το αποτέλεσμα, την ολοκλήρωση της θεραπείας με την TAF-α65 και το Finity, μεγαλώνοντας τα τελομερή. Γυρνάμε το χρόνο πίσω. Παρακαλώ τον κύριο Κρινά να βάλει τους γιατρούς μας να μιλήσουν για αυτό το διατροφικό που έχει κάνει επανάσταση στον πλανήτη. Μετά από εκεί, ευθύς αμέσως, θα δούμε τα αποτελέσματα της συνολικής θεραπείας και μετά θα περάσουμε στο σχέδιο κερδών. Πώς μπορούμε αυτό να το εκμεταλλευτούμε και να βγάλουμε χρήματα σήμερα μέσα από αυτό. Nobel Prize-winning research uncovers a fundamental cause of aging. The answer cannot be seen by the human eye and is something called a telomere. Telomeres are made of repetitive DNA sequences that become the protective caps or ends of our chromosomes. Their duty is to protect our DNA. When we are born, our telomeres are long, but as time goes on, they begin to shorten. So short, in fact, that our telomeres fray, similar to the end of a shoelace, and our journey called cellular aging begins. When telomeres become too short, our cells can no longer carry out their critical functions. Cells start to self-destruct and eventually die. Scientists call this apoptosis. Cells dying is one thing, but when cells simply stop functioning, they can spew out dangerous free radicals and inflammatory molecules that essentially damage the nearby cells. So, how do we battle this process we call cellular aging? A nutrient has been shown to naturally enhance the enzyme needed to lengthen short telomeres, thereby adding healthy life to our cells. Thousands of studies show the connection between short telomeres and the natural process of cellular aging. What's more fascinating is that this is the only substance known that can perform this in the history of all mankind. Prepare for the future. Cellular aging ends here.
Affinity, youth enhancement technology exclusive to Jeunesse. Ωραία. Είδατε λοιπόν ότι ο συνδυασμός είναι που κάνει τη διαφορά. Είπαμε την καλλυντική σειρά που είναι θεραπευτική καλλυντική. Είπαμε τώρα, είδατε το διατροφικό και τι διατροφικό είναι αυτό που γυρνάει πίσω τα τελομερή και με βραβείο Νόμπελ. Οπότε φανταστείτε το αποτέλεσμα στους ανθρώπους σας. Και ας δούμε τώρα ευθύς αμέσως, γιατί είναι καλά να τα λέει ο Νίκος ο Μπίμπας, αλλά ας δούμε ευθύς αμέσως τα αποτελέσματα σε ανθρώπους του συνδυασμού διατροφικών μαζί με τη σειρά Lumines με τα βλαστοκύτταρα. Παρακαλώ τον κύριο Κρινά να μας βοηθήσει, να μας δώσει την πολύτιμη βοήθειά του. Ευχαριστώ. Εδώ θα δείτε κάπου τη λέξη ψωρίαση, κρατήστε την. Και δείτε τις μέρες που γράφει από κάτω, σε πόσες μέρες. Ψωρίασης, 3 εβδομάδες μετά. Εφτά μέρες μετά. Είδατε τον κύριο. Άλλοι άνθρωποι. Ακμή. Αυτή είναι η ναυαρχίδα μας, το σέρουμ με τα βλαστοκύτταρα. Δύο μέρες, κοιτάξτε. Αυτή είναι όλη η σειρά. Έλεγα λοιπόν ότι έχουμε αυτή τη σειρά, έχουμε την σειρά που είδατε με τα διατροφικά, έχουμε την Lumines στη σειρά, έχουμε τα διατροφικά και ο συνδυασμός φέρνει αυτά τα αποτελέσματα. Είναι οι ίδιοι άνθρωποι, αν αναρωτάστε, γιατί εγώ στην αρχή αυτό είδα, λέω αν είναι δυνατόν να συμβαίνουν αυτά και μετά τα είδα να συμβαίνουν πάνω μας και σίγουρα φανταστείτε ότι
τους ανθρώπους που δεν έχουν κάποιο πρόβλημα και έχουν μια απλή ρητίδα ή οτιδήποτε, πόσα χρόνια θα πάρουμε από πάνω τους και τι προϊόντα είναι αυτά που μιλάμε. Ωραία, αυτό έτσι γενικά. Τώρα να σας πω ότι εκτός από όλα αυτά και επειδή χρησιμοποιούμε τις δύο πιο μεγάλες, πιο αναπτυγμένες, τις τελευταίες τεχνολογίες που υπάρχουν, δηλαδή τα βλαστοκύτταρα και το τελομερί, αφήσαμε πίσω τη λεπτίνη, είναι η τρίτη ουσία που είναι η top για να κλείσουμε στην ιατρική τις πιο αναπτυγμένες τεχνολογίες, η οποία έχει να κάνει με το αδυνάτισμα. Και η λεπτίνη λοιπόν είπαμε να μην την αφήσουμε απ' έξω και την βάλαμε σε ένα τρίτο συμπλήρωμα, σε ένα πακέτο το οποίο θα είναι έτοιμο από τον Ιούνιο, υπάρχει στην Αμερική, τώρα περνάει τα certification για την Ευρώπη και από τον Ιούνιο θα είναι έτοιμο. Είναι ίδιο τεχνολογικά ανεπτυγμένο, δηλαδή σε πολύ υψηλό επίπεδο. Άνθρωποι που το χρησιμοποίησαν από την Αμερική μιλάνε για 10 με 15 κιλά το μήνα να χάνονται και 2-3 νούμερα από τα ρούχα τους, και αυτό έχει να κάνει γιατί έχει μέσα ακριβώς όπως σας είπα την ουσία λεπτίνη, η οποία δίνει εντολή στον εγκέφαλο να σταματήσει να τρώει. Και όχι μόνο αυτό, αλλά κάνει και αναδόμηση στο σώμα. Δηλαδή είναι 3 προϊόντα σε έναν κύκλο, σε ένα πακέτο, δηλαδή είναι οι ταμπλέτες, είναι ένα shaker που πίνουμε ροφήματα για να πάρουμε βιταμίνες και μεταλλικά άλατα και ένα άλλο πόσιμο χάπι για να πάρουμε όλα τα αμινοξέα, ούτως ώστε να κρατηθεί ο οργανισμός σωστά, και κάνει αναδόμηση του σώματος ολόκληρου. Παρακαλώ τον κύριο Κρινά να μας δώσει έτσι μια εικόνα και από αυτό και μετά να περάσουμε ευθύς αμέσως στο σχέδιο χρόνου. Το Zen Body θα είναι έτοιμο για εμάς όλους τον Ιούνιο. Recent scientific investigation has unlocked the damaging secret of uncontrolled obesity and weight gain, revealing old claims to be false, with shocking results. Statistics now report the alarming climb is spreading worldwide and leading to the harsh reality that this can happen to anyone. Experts reveal that fat cells produce a vital messenger called leptin. Leptin is the most powerful hormone for appetite and metabolism control. It communicates to the brain to no longer crave food and tells the body when to start burning fat cells as energy. But the problem starts when the fat cells begin releasing an inflammatory molecule known as C-reactive protein. When CRP fuses with leptin molecules, it blocks the critical message the brain desperately needs to tell the body it's full. The metabolism is now no longer balanced, and the body goes into chaos. Enter the vicious cycle of unwanted weight gain, which can lead to extreme low energy, poor posture, obesity, heart disease, and diabetes. If we could restore balance to our metabolism, allowing leptin to enter as it should, this would assist in regulating appetite and fat burning properly. With the human body being the most sophisticated system on the planet, an advanced system requires an advanced solution to restore it back to proper order. This synergistic formula has been developed to solve this global problem and targets the essential aspects of intense fat loss, dramatic appetite control, the decrease of fat in inches, and the building of healthy, toned muscles. The body once again opens the way to excellent balance, allowing it to work in perfect harmony. The body stronger, the body leaner, the body younger, the body perfected. Zen Body, groundbreaking fat loss technology, exclusive to Jeunesse. Ωραία. Ας περάσουμε τώρα ευθύς αμέσως στην παρουσίαση. Είδατε λοιπόν τα προϊόντα που είναι καταπληκτικά, είδατε με τι εργαλεία θα κινηθείτε στα χέρια σας, είδατε ότι έχετε την επανάσταση, παίζετε μπροστά από τους άλλους παρασάγκας.
Τώρα, πάμε να δούμε πώς μπορούμε αυτό, να δούμε η εταιρεία πώς μας πληρώνει. Μπορούμε αυτό να το κάνουμε δουλειά. Έχουμε το γραμμικό εισόδημα, το εισόδημα μόχλευσης, το παθητικό εισόδημα. Σας ενημερώνω ότι θα υπάρξουν, όπως την Κυριακή θα υπάρξει στο Μακεδονία Παλά στη Θεσσαλονίκη αίθουσα, στην οποία θα κάνουν κανονική παρουσίαση με πάρα πολλές εκπλήξεις, με δώρα, με καλεσμένους. Η εταιρεία θα είναι τον Ιούνιο στη χώρα για το pre-launch, και το μόνο σίγουρο είναι ότι και στη Ρόδο και στην Κέρκυρα και στην Αθήνα φυσικά και στην Κρήτη, με έξοδα της εταιρείας, αρκεί να μπουν οι πρώτοι ηγέτες, αυτούς που ψάχνουμε τώρα, και είναι σίγουρο ότι θα τους βρούμε, ήδη ξεκίνησε και τρέχει τρομερά, να βρούμε τους πρώτους ηγέτες οι οποίοι θα ανοίξουν τον αρκετό αριθμό συνεργατών, ούτως ώστε να έρθει η εταιρεία και να σας βοηθήσει και με στημένα ξενοδοχεία και με παρουσιάσεις, και εγώ ο ίδιος και άλλοι άνθρωποι, και φυσικά εσείς με τη σειρά σας θα αποτελέσετε τους ηγέτες αυτής της εταιρείας, με ό,τι αυτό συνεπάγεται για την τσέπη σας και για τη ζωή σας. Λοιπόν, τα βήματα για να κερδίσουμε χρήματα. Ξεκινάμε με ένα πακέτο προϊόντων. Βλέπετε μπροστά σας το Basic, γράφει εκεί σε ένα κουτάκι το Supreme, το Ambassador, το Jumbo, το One Year Jumbo και το Custom. Αυτά είναι τα πακέτα που ξεκινάει κάποιος για να μπει σε αυτή την επιχειρηματική ευκαιρία. Δηλαδή πρέπει να έχουμε αγοράσει ένα από αυτά τα πακέτα, ούτως ώστε να μπορούμε να έχουμε δικαίωμα αμοιβών. Χωρίς να μπούμε και να ξεκινήσουμε, υπάρχει περίπτωση να μπορώ εγώ να μιλήσω για ένα προϊόν αν δεν το έχω δοκιμάσει? Σε καμία των περιπτώσεων. Οπότε η εταιρεία λέει ότι πρέπει πρώτα να πάρουμε ένα πακέτο, να το δοκιμάσουμε. Φυσικά, γιατί υπάρχουν διαφορετικά πακέτα? Γιατί έχουν να κάνουν με τα βαλάντια του καθενός. Και ξεκινάμε από το μικρό που είναι το Basic, μετά πάμε στο Ambassador που είναι το καλύτερο πακέτο και θα σας εξηγήσω γιατί. Εδώ πάμε σε πακέτα που είναι πακέτα κατανάλωσης. Τι εννοώ κατανάλωση? Εννοώ ότι μπορεί να μπει ένα ξενοδοχείο από κάτω σας, μπορεί να μπει, δηλαδή προχτές μας κάλεσαν από τα ΣΠΑ των ξενοδοχείων Καψής και μας ζήτησαν να βάλουν όλη τη σειρά, με τα πεντάστερα αυτά που γνωρίζετε, να βάλουν όλη τη σειρά στα ΣΠΑ τους από κάτω. Δηλαδή εδώ είναι πολύ καλό, γιατί όταν θα αγοράσετε το πρώτο σας πακέτο θα σας έρθει ένα link, που με αυτό το link θα μπορείτε να πουλήσετε online σε όλο τον κόσμο. Θα έχετε το δικό σας e-shop και ταυτόχρονα να βάλετε γυμναστήρια, να βάλετε κέντρα αισθητικής, να βάλετε ξενοδοχεία πεντάστερα ή τρίστερα ή τετράστερα, τέλος πάντων σπα από κάτω σας, και ταυτόχρονα να κάνετε και δίκτυο. Να κάνετε ένα καταπληκτικό δίκτυο με την κλασική έννοια της δικτύωσης όπως την ξέρουμε. Εκτός όμως από αυτούς τους τρόπους που είδαμε, που είναι οι επιχειρηματικοί τρόποι, δηλαδή αγοράζοντας ένα πακέτο για να εισέλθω μες στην εταιρεία, υπάρχουν άλλοι δύο τρόποι να μπει κάποιος, μόνο που εκεί δεν είναι επιχειρηματικός συνεργάτης. Απλά έχει εισέλθει στην εταιρεία. Ο πρώτος τρόπος είναι να είναι ένας πελάτης χονδρικής. Δηλαδή, πληρώνοντας 25 ευρώ, κάποιος έχει το δικαίωμα να αγοράζει χονδρική για τον εαυτό του. Επαναλαμβάνω, για τον εαυτό του, δεν μπορεί να κάνει δίκτυο. Να αγοράζει χονδρική τα προϊόντα. Γιατί του άρεσαν πάρα πολύ τα προϊόντα και θέλει να τα παίρνει χονδρική. Μα γιατί εγώ να τον κάνω πελάτη χονδρικής? Γιατί θα δούμε παρακάτω ότι έχετε πόντους, θα δούμε την υπόντι που σας ωφελούν και έχετε και άλλα ωφέλη με το να έχετε και πελάτες χονδρικής. Βέβαια, το ζητούμενο αυτή τη στιγμή είναι να κάνουμε recruiting και να εξαπλώσουμε αυτή την ιδέα σε επίπεδο αρχηγών. Βέβαια, από εκεί και ύστερα θα δούμε πώς μπορούμε και να υποφεληθούμε από τους απλούς καταναλωτές. Ο δεύτερος τρόπος, είπαμε, ο πρώτος τρόπος είναι τα πακέτα, υπάρχουν όμως άλλοι δύο τρόποι. Ο ένας είναι με 25 πελάτες χονδρικής. Ο δεύτερος τρόπος είναι ότι θα δείτε ότι αφού εσείς κάνετε την έναρξή σας με την εταιρεία και πάρετε ένα από αυτά τα επιχειρηματικά πακέτα, θα δείτε ένα κουμπάκι στο back office σας, ένα καταπληκτικό back office που σας στέλνει το J-Cloud, ένα application στο κινητό σας, φεύγουν τα βίντεο σε όλες τις επαφές στο Facebook, στα κινητά σας, εντελώς δωρεάν, με τρομερά εργαλεία σας βοηθάει η εταιρεία να εξαπλώσετε αυτή την επιχειρηματική ιδέα σε όλο τον κόσμο. Θα δείτε λοιπόν μέσα σε αυτό στο γραφείο σας, θα δείτε ένα κουμπάκι που λέγεται Preferred Customer. Δηλαδή, εκεί πέρα, Preferred Customer στα ελληνικά σημαίνει προτινόμενος πελάτης. Μπαίνω εγώ με το πακέτο και θέλω να προτείνω αυτή την επιχειρηματική ιδέα κάπου. Και έχω την θεία μου που μου λέει: Νικόλα, εγώ δεν πρόκειται, αγόρι μου, να κάνω δίκτυο, αλλά μου αρέσουν πολύ τα προϊόντα και θέλω μια κρέμα ανοιχτός. Μπορώ να τη δοκιμάσω για μια πρώτη φορά? Εκείνη λοιπόν την κυρία, π.χ. το σέρουμ εσείς το έχετε $78 χονδρική, λιανική ενδεικτικά το δίνει η εταιρεία 134. Η αμερικάνικη Vogue που μας είχε η Vogue που καλά ακούσατε, το περιοδικό, το παγκόσμιο της μόδας,
Συγγνώμη, η αμερικάνικη Vogue λοιπόν που μας είχε καταχώρηση όχι διαφήμιση, μόνη της καταχώρηση την προηγούμενη εβδομάδα, έλεγε ότι το σέρουμ με τα βλαστοκύτταρα της Ζανές, ένα ακόμη υπάρχει αντίστοιχο στην Αμερική και κάνει $380. Εμείς το έχουμε στα 134 λιανική, okay, 78. Αλλά παρόλα αυτά, αυτή η κυρία λοιπόν στους preferred customer δεν θα το πάρει για πρώτη φορά ούτε 78 όπως το παίρνετε εσείς χονδρική, γιατί δεν είναι πελάτης χονδρικής, δεν θα το πάρει όμως ούτε στην κανονική του τιμή, στην ενδεικτική στο 134. Το δίνετε όταν τον βάζετε prefer customer του άλλου, το δίνετε για μία πρώτη φορά και μόνο για μία φορά ο κάθε ένας μπορεί να το κάνει αυτό. Εντάξει, μετά καλύτερα να αποφασίσει αν θα είναι μαζί μας στο επιχειρηματικό κομμάτι ή αν θα είναι πελάτης χονδρικής. Για μία μόνο φορά του δίνετε το δικαίωμα να το δοκιμάσει με μία έκπτωση 10-12%. Δηλαδή θα το πάρει γύρω στα 100 ευρώ, ούτε 87 ούτε 134. Κάνοντας όμως εσείς δύο τέτοιους, για κάθε ζευγάρι τέτοιων preferred customer, ενώ εσείς είστε επιχειρηματικοί συνεργάτες, για κάθε ζευγάρι τέτοιων preferred customer, η εταιρεία σας στέλνει στο λογαριασμό σας $50 και 2 serum δώρο. Ναι, καλά ακούσατε. $50 και 2 serum δώρο, τα οποία μπορείτε χαλαρά να τα ξαναπουλήσετε επί $100. Μίνιμουμ επί $100. Γιατί σας λέω ότι ενδεικτικά τα δίνει 134. Οπότε για κάθε δύο απλά προτινόμενους πελάτες, που δεν είναι δίκτυο, απλά προτινόμενοι πελάτες, παίρνουμε $50 και 2 serum δώρο εμείς που τους συστήσαμε. Παίρνουν αυτοί τα προϊόντα τους να τα δοκιμάσουν και μας στέλνει η εταιρεία $50 και 2 serum δώρο. Συγγνώμη αν επαναλαμβάνομαι, το κάνω επίτηδες. Ναι, συγγνώμη αν επαναλαμβάνομαι, το κάνω επίτηδες για να το περάσω να το εμπεδώσετε. Πάμε παρακάτω. Γιατί εγώ δεν το εμπέδωσα με την πρώτη. Όταν άκουσα ότι υπάρχει εταιρεία που επειδή απλά συστήνω το προϊόν μου στέλνει $50 και 2 serum δώρο, είπα εδώ κάτι συμβαίνει, άρχισα να το κοιτάω πολύ σοβαρά το θέμα. Ας δούμε όμως τα επιχειρηματικά πακέτα, γιατί αυτά είναι που μας ενδιαφέρουν αυτή τη στιγμή. Εκείνοι οι τρόποι υπάρχουν, αλλά εμείς εδώ που είμαστε σήμερα καλούμεθα να αποτελέσουμε τους ηγέτες της χώρας. Οπότε μόνο με τα επιχειρηματικά πακέτα μπορούμε να το κάνουμε αυτό και να εξαπλώσουμε παρακάτω αυτή την επιχειρηματική ιδέα. Έχουμε λοιπόν τα πακέτα, το Basic, το Supreme, το Jumbo, το One Year Jumbo, τα βλέπετε σε αυτήν τη στήλη εδώ πέρα και έχουμε το κόστος σε αυτήν τη στήλη εδώ πέρα, 221 ευρώ, 561, 760, 1736. Ναι, οκ, αυτό το κόστος τι είναι? Αντιστοιχεί σε προϊόντα. Βλέπετε, Basic πακέτο το μικρότερο, 221 ευρώ έναρξη, 3 προϊόντα. Ποια προϊόντα είναι αυτά? Είναι το σέρουμ με τα βλαστοκύτταρα, η κρέμα ημέρας με αντιλιακή προστασία 30, δίκτυ προστασίας 32 προϊόντα σε ένα και το reserve για να πάρουμε και μια γεύση από το διατροφικό, να κάνουμε ένα μικρό κύκλο λοιπόν, τα 2 καλλυντικά και ένα διατροφικό, ούτως ώστε να κάνουμε αυτόν τον συνδυασμό. Είναι πολύ σημαντικός ο συνδυασμός. Έχω συνεργάτες που μου λένε εμένα μου αρέσουν μόνο τα καλλυντικά. Λέω ναι, οκ, αλλά σίγουρα θα δει αποτελέσματα, δεν θα δει τα ίδια αποτελέσματα. Λέει ο άλλος εμένα μου αρέσουν μόνο τα διατροφικά. Σίγουρα θα δει αποτελέσματα, δεν θα δει τα ίδια αποτελέσματα. Ο συνδυασμός και των δύο είναι που φέρει τα αποτελέσματα που είδατε και μένουν όλοι με το στόμα ανοιχτό. Σε 7 μέρες που χάνονται, σε 1 μήνα και σε 2 μήνες χάνονται ψωριάσεις, βλέπετε τι γίνεται. Λοιπόν, αντιστοιχούν λοιπόν τα προϊόντα, τα χρήματά σας σε προϊόντα. Βέβαια, έχουμε και άλλους πυλώνες. Βλέπουμε το Ambassador που σας είπα πριν ότι είναι το καλύτερο δικτυωτικό πακέτο και θα σας εξηγήσω. Και ήρθε η ώρα να σας εξηγήσω τι να σας εξηγήσω, ότι 996 ευρώ 16 προϊόντα. Πού 3 προϊόντα, πού 16 προϊόντα. Στα 16 προϊόντα φοράμε τα 6 ή τα 13, πουλάμε τα 3, πουλάμε τα άλλα 13 και έχουμε κάνει απόσβεση και κέρδη ήδη από τον πρώτο μήνα. Έχουμε όμως και κάτι άλλο εδώ πέρα που λέγεται Cab Acquisition Bonus. Δηλαδή, ο πρώτος τρόπος πληρωμής είπαμε ότι είναι η λιανική χονδρική. Αγοράζουμε εμείς χονδρική, πουλάμε λιανική. Είτε με ηλεκτρονικό, με e-shop, είτε χέρι με χέρι και ούτω καθεξής. Ο δεύτερος τρόπος και ο τρόπος που θα σας κρατήσει, παιδιά, στην αρχή, γιατί δεν είμαστε υπηρεσία, είμαστε εταιρεία προϊόντων και αμάν τι προϊόντων, Παναγία μου, okay. Ο τρόπος που θα σας κρατήσει στην αρχή, μέχρι να γίνει δηλαδή ένα δίκτυο 30-40 άτομα από κάτω σας, να αρχίσει να δουλεύει, να αρχίσουν οι επαναληπτικές παραγγελίες και αυτοί να αρχίσουν να το εξαπλώνουν παρακάτω, είναι αυτός ο τρόπος εδώ πέρα. Εγώ καλούμαι να μπω με ένα από αυτά τα πακέτα. Εγώ όμως με όποιο πακέτο και αν μπω,
μικρό ή μεγάλο. Σας λέω ότι έχετε το δικαίωμα αναβάθμισης. Μπορείτε να ξεκινήσετε με το μικρό και μετά να πάτε στο μεγάλο. Δεν έχει χρόνο περιορισμού αυτό. Μπορείτε να το κάνετε όποτε θέλετε εσείς. Βέβαια το Ambassador έχει πολλά πλεονεκτήματα, θα τα πούμε και παρακάτω, και άλλα πλεονεκτήματα αυτά που σας είπα, πέρα από τα πολλά προϊόντα. Εγώ όμως λοιπόν έμεινα εδώ τώρα, στην αμοιβή της εγγραφής. Είναι ο δεύτερος τρόπος πληρωμής σας. Δηλαδή, μπαίνω εγώ με ένα πακέτο, σας ζητάω συγγνώμη, μπαίνω εγώ με ένα πακέτο και καλούμε να βάλω κάποιους άλλους. Τους προτείνω λοιπόν, δεν τους βάζω. Εγώ τους προτείνω την επιχειρηματική ιδέα. Κάτι άλλο που θέλω να σας πω είναι ότι εσείς για το μόνο που είστε υποχρεωμένοι είναι να περάσετε την πληροφόρηση σωστά. Ο άλλος θα αποφασίσει για τη ζωή του. Δεν ψήνουμε κανέναν, δεν είναι σουβλάκια οι άνθρωποι. Ακούω κάτι εκφράσεις να πάω να τον ψήσω, θα πάω να το. Καμία σχέση με όλα αυτά, μακριά από εμάς. Εμείς καλούμαστε να περάσουμε την πληροφορία σωστά. Είναι τόσο δυνατά τα προϊόντα που σας εγγυώμαι ότι 9 στους 10 θα σας λένε ναι. Όταν μου το είπε πρώτη φορά ο σπόνσοράς μου, έλεγα εντάξει, καλά τώρα, δίνω κι εγώ, πέρασα από άλλες εταιρείες, μου το λες έτσι. Μου λέει Νίκ, 9 στους 10 θα σου λένε ναι. Δεν το έχεις δει αυτό στη ζωή σου ξανά ποτέ. Έχω πολλούς εδώ πέρα σήμερα που θα μπορούσαν να σας επιβεβαιώσουν ότι 9 στους 10, εγώ να μην σας πω 10 στους 10, γιατί θα φανώ υπερβολικός, 9 στους 10 σας λένε ναι. Γιατί είναι καταπληκτικό το προϊόν. Και έχουμε και καταπληκτικό σχέδιο αμοιβών. Θα το δείτε ευθύς αμέσως. Λοιπόν, ο δεύτερος τρόπος λέει ότι μπαίνω με ένα προϊόν, εγώ μένω με ένα πακέτο, συγγνώμη, αλλά καλείται και κάποιος άλλος που θα με ακολουθήσει να μπει και αυτός με ένα πακέτο. Αν αυτός που μπει με το Basic, με όποιο πακέτο και αν έχω πάρει εγώ, αν αυτός μπει με το Basic, εγώ θα πάρω bonus εγγραφής για αυτό το πακέτο $25 από την εταιρεία. Όχι πάνω από τα χρήματά του, η εταιρεία θα μου στείλει ένα bonus $25 για κάθε basic. Δηλαδή μπήκα τον πρώτο μήνα και έκανα 5 basic. 5 επί 25, 125. Η ίδια δουλειά, η ίδια ενέργεια, το ίδιο τρέξιμο, ο ίδιος χρόνος, τα ίδια όλα. Έβαλα 5 ambassador, 5 επί 250. Κάντε εσείς τους υπολογισμούς. Θα πάρω 1250. Ωραία. Πού 125, πού 1250. Ο πρώτος θα πει καλή μωρέ αυτοί οι Ζανές, έτρεξα, δούλεψα, αλλά πήρα $125. Μπα, δεν δουλεύει πολύ καλά. Ο άλλος θα πει ρε παιδιά, δεν έκανα τίποτα τον πρώτο μήνα, 5 ραντεβού έκανα και έβγαλα 1250. Παναγία μου, τι ευκαιρία είναι αυτή να την περάσω παρακάτω. Θέλω να σας πω λοιπόν, είναι πώς θα το χειριστείτε. Είναι ο δεύτερος τρόπος πληρωμής μας, είναι τα bonus εγγραφής από τα πακέτα. Παίρνοντας το Ambassador όμως, σας έχω και μια άλλη έκπληξη, ανοίγουν τα bonus ηγεσίας από την πρώτη μέρα. Τα bonus ηγεσίας σε εμάς είναι κάτι που σιγά σιγά το κατακτάτε εργασιακά. Για τους ανθρώπους όμως που θα αγοράσουν το Ambassador πακέτο, η εταιρεία για ένα εξάμηνο, για το πρώτο τους εξάμηνο, τους ανοίγει τα bonus ηγεσίας από την πρώτη μέρα. Δηλαδή, από τα άλλα επίπεδα, από τους γνωστούς, από τους γνωστούς των γνωστών μας, από τους γνωστούς των γνωστών των γνωστών μας δίνει ένα 20, 15 και 10%, θα τα δούμε παρακάτω αναλυτικά, για να μπορούμε να κάνουμε απόσβεση πιο γρήγορα. Μετά από το εξάμηνο, Νικόλα, τι θα γίνει? Μετά από το εξάμηνο θα το έχουμε κατακτήσει εργασιακά. Είναι πανεύκολο, θα το δούμε παρακάτω. Εκτός λοιπόν από το bonus εγγραφής, δηλαδή από 25 έως $250, αφού πάρω εγώ το δικό μου πακέτο από τους ανθρώπους που θα συστήσω, από την πρώτη μου γραμμή είναι αυτά, την επιχειρηματική ιδέα, έχουμε και τους πόντους. Οι πόντοι εδώ πέρα βλέπετε ότι κάθε πακέτο αντιστοιχεί σε πόντους. Οι πόντοι και αυτοί μεταφέρονται σε χρήματα. Δηλαδή, εδώ είναι τα ΣΕΒΕ. Το πρώτο πακέτο είναι 100 πόντι. Το Ambassador πακέτο είναι 500 πόντι. Θα τα δούμε παρακάτω. Η Ζανές διατηρεί μία μόνο υποχρέωση. Σας καλεί, συγγνώμη, σε μία μόνο υποχρέωση. Αν ακούγεται καλύτερα το σας καλεί. Η μόνη σας υποχρέωση λοιπόν σε αυτή την εταιρεία είναι να κάνετε μία παραγγελία μηνιαίως, το λεγόμενο autoship, 60 ΣΕΒΕ. 60 πόντων που είπαμε πριν. Πόσο είναι αυτό, Νικόλα, αυτή η επαναληπτική παραγγελία, τι σημαίνει σε ευρώ? 91,4 ευρώ στο σπίτι σας, πληρωμένο με τα μεταφορικά, όλα κομπλέ. 91,4 κάθε μήνα. Αμάν, πολλοί μου λένε αυτό το autoship μας σκότωσε, δεν θέλουμε autoship, δεν θέλουμε κάθε μήνα επαναληπτική παραγγελία. Θυμάστε εκείνους τους δύο προτινόμενους πελάτες που σας είπα, που όταν εγώ μπορώ να προτείνω δύο πελάτες και να μου στείλει η εταιρεία $50 και 2 σέρων που μπορώ να έχω να τα μεταπουλήσω από 100 ευρώ κτλ. Μπράβο. Όταν κάνετε αυτό λοιπόν, η εταιρεία σε απαλλάσσει από το να κάνεις την επαναληπτική σου παραγγελία. Κάνε δηλαδή ένα ζευγάρι
προτινόμενων πελατών κάθε μήνα, 2 άτομα, και βγες από την επαναληπτική παραγγελία. Πάρε την επαναληπτική παραγγελία 2 του μήνα και πώλησέ την και βγάλε και χρήματα από πάνω. Δηλαδή πάρ' την 2, πούλησέ την 3 και βγάλε και $50 βάλτε στην τσέπη σου. Δεν σου λέω εγώ να τα χρησιμοποιήσεις, απλά πρέπει να φαίνεται ότι περνάνε από τον κωδικό σου 60 πόντι κάθε μήνα για να μπορείς να είσαι ενεργός. Αν δεν το κάνω, τι συμβαίνει? Απλά δεν πληρώνω εκείνο το μήνα. Εντάξει. Τώρα, κάποιος άλλος που δεν θέλει να το κάνει, ο τελευταίος τρόπος είναι αγοράζοντας το μεγάλο πακέτο, το One Year Jumbo Package, που είναι στα 1.673 ευρώ, το οποίο έχει 26 προϊόντα και εκεί σου λέει ότι για 1 χρόνο είναι προπληρωμένη η επαναληπτική σου παραγγελία. Και αυτό το κάναμε γιατί αυτό το πακέτο είναι για αισθητικούς. Αυτό το πακέτο είναι για ξενοδοχεία, για σπα, για επαγγελματίες, οι οποίοι δεν είναι συνυφασμένοι με την έννοια της επαναληπτικής παραγγελίας, και τους δίνουμε πολλά προϊόντα, ούτως ώστε, σε αυτά τα λεφτά, μόνο προϊόντα, ούτως ώστε να μπορούν να τα πουλήσουν μετά και να φτάσουν μέχρι και 130% κέρδος λιανικής. Βέβαια, αυτό το πακέτο μπορώ να το πάρω και εγώ ως άνθρωπος και να μην, σαν μονάδα εννοώ, όχι σαν επιχειρηματική οντότητα, σαν κατάστημα, μπορώ να το πάρω σαν μονάδα, σαν οντότητα και να γλιτώσω από την επαναληπτική παραγγελία, αν το θεωρούμε να γλιτώσω, που εγώ δεν το βλέπω καθόλου έτσι, γιατί είναι καταπληκτικά προϊόντα που τα χρειαζόμαστε, που τα δίνουμε στο σπίτι μας, που τα δίνουμε στα παιδιά μας, που τα φοράμε οι ίδιοι και που τα μεταπουλούμε και κάνουμε τη δουλειά μας. Φανταστείτε όμως από κάτω σας χιλιάδες ανθρώπους τώρα που ανοίγει η χώρα, όποιο και είναι το μερίδιο αγοράς που θα πάρουμε, που θα κάνουν κάθε μήνα μια επαναληπτική παραγγελία. Τι θα γίνει για εσάς? Παθητικό εισόδημα. Πάμε παρακάτω. Γίνεται executive. Το πρώτο πράγμα που χρειάζεται να γίνεται είναι να γίνετε executive. Τι σημαίνει executive? Executive είμαι εγώ που έχω 100 πόντους. Πώς έχω 100 πόντους? Όταν πάρω με minimum 100 πόντους γίνεστε executive. Executive έχω εγώ λοιπόν που έχω 100 πόντους. 100 πόντους είναι το basic πακέτο που είπαμε και έχω δεξιά μου και αριστερά μου, binary, δεξιά μου και αριστερά μου τον Κώστα και τη Μαρία. Το σύστημά μας δεν είναι μόνο binary, είναι υβριδικό, θα σας εξηγήσω παρακάτω. Ένας από τους τρόπους είναι το binary, το οποίο έχει ή binary, όπως θέλετε πείτε το. Ένας από τους τρόπους είναι αυτό, και για να γίνω executive λοιπόν η πρώτη βαθμίδα ηγεσίας είναι το executive. Τι πρέπει να κάνω? Να έχω με 100 πόντους τον εαυτό μου. Βέβαια δεν θα μπορούσε να είναι το ambassador και να γράφει 500 πόντους, τότε θα ήταν πολύ καλύτερα για όλους μας, αλλά minimum λέμε με 100 πόντους εγώ και 100 πόντους ο Κώστας, 100 πόντους η Μαρία, είμαι executive. Αντιγραφή απλού μοντέλου, εύκολου μοντέλου, εφικτός στόχος. Μπαίνει ο άνθρωπος, τι του λέω? Συγγνώμη, βοηθήστε νέους διανομής σας να γίνουν και αυτοί executive. Αντιγραφή απλού μοντέλου, εφικτός στόχος. Συνεχίστε να εγγράφετε προσωπικά, δίνετε το ηγετικό παράδειγμα, έχετε πρόσβαση στις αμοιβές ηγεσίας. Εδώ λοιπόν το βλέπετε, είστε εσείς εδώ, ένας δεξιά, ένας αριστερά, 100 πόντους minimum εσείς, απλό πακέτο, το minimum λέω που μπορεί να είναι, 100 πόντους minimum από κάτω ο Κώστας, 100 πόντους η Μαρία, ξεκινάω να είμαι στην ομάδα και να πληρώνομαι. Πιο μπροστά δεν θα πληρώνομαι, πιο μπροστά κάνω τον πρώτο, παίρνω είπαμε τα bonus εγγραφής. Για να πάρω από το σύστημα, από όλους, πρέπει να έχω minimum έναν δεξιά, έναν αριστερά. Και αν έχω παραπάνω, θα τα δούμε παρακάτω. Αυτό ακριβώς. Δόμηση του δικτύου. Η Ζανές λοιπόν διατηρεί 2 γενεολογίες. Δέντρο αναδοχής ή γενεαλογικό δέντρο, διαδικό δέντρο ή δέντρο τοποθέτησης. Γιατί έτσι 2 δέντρα μαζί, υβριδικό σύστημα για πρώτη φορά στην ιστορία του MLM? Γιατί ο Ρέντι και η Wendy, αυτό που είδατε το βιντεάκι που έβαλα πριν τους ιδιοκτήτες, αν είδατε όσοι περιμένατε στην αρχή ή αν δεν το είδατε θα το δείτε, οι ιδιοκτήτες τέλος πάντων είναι αυτοί που πριν από αυτή την εταιρεία η δουλειά τους ήταν να κάνουν πλάνα αμοιβών, να είναι mathematician statistics specialist. Δεν ξέρω πώς λέγεται αυτό στα ελληνικά. Φτιάχνουν λοιπόν πλάνα αμοιβών για πολύ μεγάλες εταιρείες του ανταγωνισμού. Τα πουλούσαν οι άνθρωποι, αυτή ήταν η δουλειά τους. Για τη Herbalife, για την Amway, για τέτοιους κόλωσους σας μιλάω, δεν μιλάω για την οποιαδήποτε εταιρεία. Οπότε φανταστείτε τι πλάνο φτιάξαν για τη δική τους εταιρεία. Πόσο δηλαδή δώσαν όλο τον εαυτό. Και έτσι έχουμε ένα διαδικό δέντρο τοποθέτησης, ένα διπλό διαδικό δέντρο τοποθέτησης, ένα διαδικό δέντρο τοποθέτησης μαζί με ένα δέντρο αναδοχής ή γενεολογικό δέντρο. Αλλά ας τα δούμε παρακάτω. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι έχουμε τον Γιάννη, τη Μαρία, τον Κώστα, την Ελένη. Είναι το πρώτο δέντρο, το δέντρο αναδοχής. Εδώ είστε εσείς
και ό,τι έρθει μετά από εσάς, η δική σας ομάδα που θα χτιστεί. Δηλαδή, εδώ το βλέπετε 4, μπορεί να είναι 1.004 οι πρώτες σας γραμμές. Μπορεί να είναι 100.000 4, είναι ενδεικτικό το 4. Από κάτω θα έρθουν οι άνθρωποι των ανθρώπων σας, οι άνθρωποι των ανθρώπων σας, και από κάτω και ούτω καθεξής, και θα ανοίξει σε άπειρα βάθη αυτό το πράγμα. Αυτό όμως το δέντρο, σας το λέω τώρα απλά και κατανοητά, αυτό το δέντρο εμπεριέχεται εδώ μέσα. Δηλαδή, αυτό το δέντρο είναι εικονικό. Αυτό το δέντρο ούτως ή άλλως υπάρχει εδώ μέσα. Αυτό είναι το δέντρο που βλέπετε. Είναι διαδικό, δηλαδή εδώ είμαι εγώ, και όταν ο Κώστας είναι δικός μου, είναι κατευθείαν ο Κώστας που είναι εδώ. Δηλαδή ξεκινάει από μένα και κάτω. Ναι, αλλά εγώ που μπήκα εδώ, κάποιος με έφερε σήμερα σε αυτήν την επιχειρηματική ιδέα. Και εδώ από πάνω μου είναι ο Γιάννης. Και από πάνω μου, από το Γιάννη είναι η Μαρία. Και πάνω από τη Μαρία είμαι εγώ. Και πάνω από μένα που σας μιλάω είναι ο Ντίνος. Και ανάμεσα από μένα και τον Ντίνο είναι η Ισπανία, η Γαλλία, η Ιταλία. Είναι ολόκληρες χώρες. Τι θα γίνει? Εγώ βλέπετε εδώ ότι έχω 2 στο binary να βάλω πρώτες γραμμές. Το Γιάννη και τη Μαρία. Εσείς, εσείς έχετε να βάλετε εδώ το Γιάννη και τη Μαρία. Εγώ όμως έχω σε μια άλλη εταιρεία που πολλοί το ξέρουν και είναι ενεργεία αυτή τη στιγμή, έχω 8.000, σας δίνω ένα παράδειγμα, 8.800 άτομα ενεργό δίκτυο τώρα που μιλάμε. Από αυτούς εγώ λέω να με ακολουθήσουν το 10%. Υποθετικά, 10% είναι 880 άτομα. Εγώ δεν λέω ούτε 10%. Ας πούμε, από τα 880 να πούμε 50 άτομα. Να είναι τελείως αληθινό. Είναι πολύ ηγέτες φίλοι. Λέω, οκ, 50 άτομα. Αυτοί οι 50 πού θα πέσουν, αφού εγώ έχω μόνο 2 περιθώρια, ένα εδώ, ένα εδώ. Θα έρθουν και θα πέσουν στον τελευταίο. Εσείς είστε η Άννα που μπήκατε και εγώ αύριο το πρωί κάνω εγγραφή. Θα έρθει και θα πέσει κάτω από εσάς. Ο δικός μου γνωστός. Ο δικός μου γνωστός όμως θα ανοίξει 3 χώρες. Και αυτές οι 3 χώρες θα είναι από κάτω σας. Βέβαια θα είναι δική μου πρώτη γραμμή, θα γράφει σπόνσορας Nick Bibas εδώ πέρα. Εγώ θα πάρω τον πόνους εγγραφής, 25 ή 250 ευρώ, αλλά αυτός ο άνθρωπος αγοράζοντας ένα πακέτο τι κάνει, είπαμε, κάνει πόντους. Αυτοί οι πόντοι θα μετρήσουν και πήρα πούμε το Ambassador, γράφτηκαν 500 πόντοι. 500 πόντοι και για την Άννα, 500 πόντοι για τον Γιάννη, 500 πόντοι για μένα, 500 πόντοι για πιο πάνω, 500 πόντοι στην Αμερική, 500 πόντοι ακόμη όπου πάει, μέχρι τέρμα πάνω, μέχρι την εταιρεία, τα κεντρικά, τις αποθήκες. Ωραία. Αν καταλάβατε, όχι εσείς αν καταλάβατε, συγγνώμη, αν εγώ σας έδωσα καλά να πέρασα το μήνυμα αυτή τη στιγμή, αντιλαμβάνεστε τι σημαίνει να είναι όλη η Ευρώπη παρθένα. Θυμάστε που σας είπα 65 εκατομμυριούχους. Μιλούσα με τη Διευθύντρια Ευρώπης, την Μπάρμπαρα Μπόρσεκ, η οποία θα είναι κοντά μας τον Ιούνιο και μου λέει, Νίκ, έχουμε... Αγόρι μου λέει 65 εκατομμυριούχους, δηλαδή τι έχουμε, 65 diamonds, διαμάντια, 65 diamond director. Το δικό μας διαμάντι στην εταιρεία παίρνει από 100 έως 140.000 μηνιαίους. Δηλαδή ετήσια είναι γύρω στο 1.400, αλλά έχει και διπλό διαμάντι και τριπλό διαμάντι, 1.300.000, οπότε είναι εκατομμυριούχους. Ωραία. Μόνο μου λέει που αυτά τα 65 διαμάντια που λέμε ότι κάναμε σε 5 χρόνια 65 εκατομμυριούχους, είναι αυτά τα διαμάντια. Οκ, λέω. Μου λέει αυτά τα διαμάντια λέει είναι στη Λατινική Αμερική και στην Ασία. Δεν έχουμε διαμάντι στην Ευρώπη. Καταλαβαίνετε τι συζητάμε, καταλαβαίνετε ότι κάποιοι από εσάς σήμερα και μακάρι όλοι, πάντως αν το θέλετε εσείς γίνετε σήμερα όλοι. Εγώ λέω κάποιοι, γιατί ενδεχομένως κάποιοι θα το αγκαλιάσουν και θα τρέξουν πανικόβλητοι από σήμερα. Καταλαβαίνετε ότι ανοίγοντας όχι μόνο την Ελλάδα, σας μιλώ από εμπειρία, είμαι 1 μήνα στην εταιρεία, 1 μήνα την έχουμε που τη φέραμε, δεν έχουμε σχεδόν κωδικούς σε όλη την Αθήνα, είναι όλα παρθένα παντού. Και κατευθείαν ανοίξαμε ομάδες στο Βέλγιο, στη Γερμανία, τώρα το Σαββάτο στο Μαρόκο, στην Αμερική, στην Ισπανία, στην Κύπρο. Αυτό φεύγει και εξαπλώνεται τρομερά. Ναι ρε Νίκο, αλλά αν εξαπλώνεται τρομερά εδώ κάτω με τους πόντους, αυτοί δηλαδή όλοι που μου λες θα έρχονται από κάτω μας όλες αυτές τις χώρες. Μάλλον αυτό θα γίνει. Και ας δούμε τι θα συμβεί. Έχουμε λοιπόν άμεσους και έμεσους τρόπους κερδών. Ο άμεσος τρόπος κερδών είναι το κέρδος λιανικής. Προχτές μιλούσα με το σπόνσορά μου και ξαφνικά ας πούμε μία φίλη μου λέει από τη Ρουμανία, σε παρακαλώ Νίκ, στείλε μου λίγο το link της εταιρείας. Λέω, δεν θα σου στείλω το link της εταιρείας, θα σου στείλω το δικό μου το link που λέει Nick Bibas @zanesglobal.com, όπως έχουμε όλοι μόλις κάνουμε την εγγραφή μας. Έχουμε το δικό μας site. Okay. Στείλτε μου λίγο λέει το link, λέει θέλω να δω λίγο μια κρέμα. Και την ώρα που εγώ της το στέλνω, το παίρνει αυτή, έτσι, το κάνω copy-paste με το email και μου λέει, ο σπόνσοράς μου εντωμεταξύ κοιτούσε το site μου, γιατί και όλοι μαθαίνουμε, ακόμη αρχή είναι, και μου λέει, ωραία, μου λέει, μπράβο. Του λέω, τι ντύνω. Μου λέει, τώρα λέει, εμείς μιλάμε λέει, για το ξενοδοχείο και πώς θα στηθεί η παρουσίαση. Λέω, ναι, έβγαλες $80.
Λέω πώς έβγαλα $80, τι έκανα? Μου λέει η κυρία, λέει, που της έστειλε στο link, ναι, λέει πήρε μια κρέμα, λέει, ενυδατική, λέει, και ένα σέρουμ. Λέω πλάκα κάνεις, πήρα $80. Ναι, λέει, αυτή, λέει, φυσικά, λέει, τα πήρε, λέει, Ελιανική, εσύ, λέει, είσαι χοντρική, της έστειλε στο site σου, ναι, αυτό, λέει, πέρασε, τη διαφορά, λέει, στην πέρασε η εταιρεία στο λογαριασμό σου αμέσως. Του λέω, δηλαδή, εγώ μπορώ να κοιμάμαι το βράδυ και να στείλω, ας πούμε, να συνδέσω αυτό το site, ας πούμε, με τον Κήρυκα, ας πούμε, ρε παιδί μου, στην Αμερική, Ελληνική Ομογένεια Εμπορικό Σύλλογος Κήρυκα, και να πουλάω, ας πούμε, 35 σέρουμ το μήνα. Εγώ δεν σου λέω πολλά. Μου λέει, έχει άνθρωπο, λέει, που πουλάει 1100 σέρουμ τη μέρα στο eBay. Λέω, τι έγινε, λέει? Μου λέει, ναι, 1100 σέρουμ τη μέρα. Ναι, και εγώ γελάω και για εσάς μαζί, καταλαβαίνω. Τη χαρά από τη συγκίνηση. Έτσι έγινε, ακριβώς. Δηλαδή, εδώ δεν είμαστε το απλό δίκτυο, το απλό MLM. Όλα εξελίσσονται στη ζωή, αυτό θέλω να πω. Έχουμε φοβερά προϊόντα, είναι σημαντικότατο το momentum για να καταλάβετε τι ανοίγει από το spillover. Σας δίνουμε και online, μας δίνουμε και online γραφείο. Συγγνώμη έτσι πως το είπα, απλά μιλώ σήμερα εκ μέρους της εταιρείας, γιατί πάνω απ' όλα και εγώ συνεργάτης είμαι. Μας δίνουν λοιπόν και online γραφείο να μπορέσουμε να πουλήσουμε ιντερνετικά, και ταυτόχρονα να κάνουμε και δίκτυο και να βάλουμε και ξενοδοχεία και σπα και αισθητικούς από κάτω μας. Με αυτά τα προϊόντα. Οπότε έχουμε το πρόγραμμα Get 2, έχουμε bonus απόκτηση πελατών, έχουμε bonus ομάδας, bonus ηγεσίας, τα magic bonus και μέρισμα του παγκόσμιου τζίρου. Το μέρισμα του παγκόσμιου τζίρου λέει ότι όταν θα γίνετε διαμάντη θα παίρνετε 3% από τον παγκόσμιο τζίρο. Μου λέει κάποιος, έλα μωρέ, λέει, και στη δική μας εταιρεία, λέει, έχουμε, λέει, τέτοιο bonus. Παιδιά, δεν είναι το ίδιο. Δεν είναι να είσαι σε μια εταιρεία που έκανε το Φεβρουάριο 80 εκατομμύρια τζίρο και να παίρνεις από μηνιαίο μπόνους 80 εκατομμύρια το 3%. Είναι τζόκερ. Είναι άλλο να είσαι σε μια εταιρεία που κάνει 500 χιλιάρικα το μήνα, και είναι άλλο να είσαι σε μια εταιρεία που κάνει 15 εκατομμύρια το μήνα, και είναι άλλο να είσαι σε μια εταιρεία που είναι σε 80 εκατομμύρια το μήνα τζίρο. Αυτό που κάνουμε εμείς στη βιομηχανία, πάμε να γίνουμε η εταιρεία του χρόνου του 1 δισεκατομμυρίου δολαρίων ετήσια. Αντιλαμβάνεστε όλοι τι σας λέω. Η μόνη εταιρεία που το πέτυχε αυτό, το πιο γρήγορα μάλλον να το πω έτσι, που το πέτυχε αυτό μια εταιρεία με στατιστικά, είναι σε 10 χρόνια. Και εμείς να το πάμε να το κάνουμε από τον 5ο μας χρόνο. Πάμε να το επιτύχουμε. Λοιπόν, έχετε, είπαμε, εδώ το κέρδος χοντρική λιανική 25 με 30%, δικό σας e-shop, τιμές λιανικής. Έχουμε πρόγραμμα Get 2, αποκτήστε 2 προνομιακούς πελάτες, είπαμε, κερδίστε $50 διατήρηση του ενεργού στάτους, 60 σεβέ στην ανάδοχη γραμμή και δεν χρειάζεται να κάνετε επαναπαραγγελία. Έχουμε τα bonus εγγραφών, έχουμε τους πόντους και τα bonus εγγραφών από τα πακέτα των άλλων όταν μπαίνουν μέσα. Έχουμε, είπαμε, μία ομάδα αριστερά, μία ομάδα δεξιά. Είπαμε, είμαστε executive, το πρώτο πράγμα. Τι είναι? Minimum το μικρό πακέτο, το basic, εμείς μαζί 2, ένας δεξιά, ένας αριστερά. Να δούμε παρακάτω. Όταν, εδώ θέλω λίγο την προσοχή σας παρακαλώ. Όταν από οποιοδήποτε βάθος και από οποιαδήποτε γραμμή, επαναλαμβάνω, από οποιοδήποτε βάθος και από οποιαδήποτε γραμμή, εννοώ από οποιαδήποτε πλευρά, σας έρθουν, εδώ λέει 500, 500, 100, 100, 200, εδώ εννοεί ότι είναι ένα basic, ένα ambassador πακέτο, εδώ είναι ένα basic πακέτο, από οποιαδήποτε πλευρά, δηλαδή από όλα τα βάθη και από οποιαδήποτε πλευρά, μόλις γίνουν 300 πόντοι από μια πλευρά και 600 από την άλλη, τότε έχουμε έναν κύκλο, έτσι τον ονομάζουμε εμείς. Πώς παίρνουμε, επαναλαμβάνω, πόντους παίρνουμε από τα προϊόντα, είτε από την επαναληπτική παραγγελία, από κάθε μας αγορά, είτε πακέτου, είτε μαζικής παραγγελίας, είτε μεμονωμένου προϊόντος, μας δίνει πόντους. Αυτό δουλεύει στο spillover από όλα μας τα βάθη. Οι πόντοι των άλλων που είναι από κάτω μας μετράνε και για εμάς. Θέλω να το κρατήσετε στο μυαλό σας. Όταν λοιπόν αυτό κάνει 600 πόντους από τη μια πλευρά και 300 από την άλλη, τότε έχουμε ολοκληρώσει έναν κύκλο, έτσι τον λέμε. Μόλις έχουμε ολοκληρώσει έναν κύκλο, στέλνονται $35 στο λογαριασμό μας. Τώρα ξέρω, θα μου πείτε 900 πόντι, ένα $35 ίσως δεν είναι πολλά. Σας λέω λοιπόν ότι ο Ντίνος, ο σπόνσοράς μας, είναι 6 μήνες η ανάδοχη γραμμή μας, είναι 6 μήνες στην εταιρεία, κάνει γύρω στους 10 με 13 κύκλους την ημέρα, του τέστην γύρω στα $500 την ημέρα, 3, 5, 15, $15.000 το μήνα παίρνει από αυτόν τον τρόπο πληρωμής. Ναι, καλά, το ξαναλέω. $15.000 το μήνα παίρνει από αυτόν τον τρόπο πληρωμής.
Οκ. Τώρα, από αυτόν τον τρόπο δεν μιλάω ούτε για τα μπόνους ηγεσίας που θα δούμε παρακάτω, ούτε για τα μπόνους εγγραφής, ούτε τα κέρδη, δηλαδή 25 μέχρι 250, ούτε τα κέρδη χοντρικής λιανικής. Μόνο από αυτόν τον τρόπο. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν τι θα πάθει, και συγγνώμη που σε χρησιμοποιώ Κατερίνα, για την Κατερίνα την Κατσαρού αναφέρομαι, τι θα πάθει η Κατερίνα η Κατσαρού ανοίγοντας όλο το Μαρόκο από κάτω της, ή η Ελένη Κεντροθανάση με όλη την Αλβανία από κάτω της, όταν εδώ θα αρχίσουν να μαζεύονται εκατομμύρια πόντους, ή όλοι εμείς που θα έχουμε και αυτούς τους ανθρώπους και όλη την Ελλάδα, ή οι καινούργοι που έρχεστε και σας καλωσορίζω και έχετε ένα γνωστό στην Αθήνα, ή έχετε ένα γνωστό ας πούμε στο Βέλγιο, ή έχετε ένα γνωστό στις Βρυξέλλες. Εγώ χτες έκανα ραντεβού στην Ιαπωνία. Ναι, με Skype έκανα ραντεβού στην Ιαπωνία. Έχω τους κουμπάρους μου εκεί, είναι γιατροί. Ερευνούν τον καρκίνο, μόλις τους έστειλα τα βίντεο, μου λέει αυτό, this is science fiction. Δουλεύουν για το Πανεπιστήμιο του Κιώτο με συμβόλαιο. Είναι άνθρωποι που ερευνούν τον καρκίνο. Μόλις είδαν τα βίντεο της εταιρείας, πάθανε πανικό. Η κυρία Κάτια Καλαϊτζή που είναι σήμερα μαζί μας, έχει φέρει καρδιοχειρούργο στην ομάδα, ο οποίος θέλει να κάνει δίκτυο στη Ρουμανία. Γιατί εδώ τι γίνεται, έχουμε τις τεχνολογίες που είναι τόσο αναπτυγμένες στην ιατρική, που οι γιατροί οι ίδιοι σου λέει ότι εγώ μπορεί να είμαι καρδιοχειρουργός, αλλά ξέρω 18 πλαστικούς. Θα κάνω δίκτυο, γιατί τους μιλάς για βλαστοκύτταρα, τους μιλάς για μέθοδο φυγοκέντρησης, τους μιλάς για τελομερή, τους μιλάς για λεπτίνη, και είναι πράγματα που τα βλέπουν στα περιοδικά που τους στέλνουν στα γραφεία τους οι εταιρείες οι φαρμακευτικές, και σου λέει εσύ που τα ξέρεις αυτά. Τους κερδίζεις. Πάμε παρακάτω. Αυτοί όλοι λοιπόν οι πόντοι δημιουργούν κύκλους. Από όποια πλευρά και αν έρθουν οι πόντοι. Επαναλαμβάνω, δηλαδή μπορεί στις 12 το μεσημέρι να έχουν αγοράσει πολλά άτομα από αυτή την ομάδα, να γίνει ένας κύκλος. Στις 1 το μεσημέρι να έχουν αγοράσει οι υπόλοιποι, δηλαδή μπορεί να γίνουν μέχρι 720 κύκλους, μας δίνει δικαίωμα την εβδομάδα η εταιρεία, που αντιστοιχούν σε $26.600. Νομίζω αν δεν καπνίζεις βγαίνεις την εβδομάδα $26.000 μόνο από αυτόν τον τρόπο. Μπόνους ηγεσίας. Άλλος τρόπος πληρωμής. Είμαστε εδώ. Αυτό εδώ που σας είπα πριν γίνεται από όλα τα βάθη. Και από εμένα που θα βάλω από κάτω σας κόσμο, και από τους ανθρώπους. Γι' αυτό είναι σημαντικό να ξεκινήσετε αμέσως. Αυτό εδώ τώρα που θα δείτε συμβαίνει από εσάς μόνο και κάτω. Είστε εσείς, φέρατε τους ανθρώπους σας και από την πρώτη σας γραμμή έχετε το 20% αυτών των κύκλων. Δηλαδή παίρνω εγώ $35, παίρνω από τον άνθρωπό μου τον πρώτο, αλλά μόλις έχουν ανοίξει και αυτές $35, συγγνώμη, από τον κύκλο, επαναλαμβάνω, παίρνω $35 από τον κύκλο, αλλά από την πρώτη μου γραμμή, μόλις και αυτός κάνει κύκλο, παίρνω $7 κατευθείαν. Παίρνω το 20%, 15% από τη δεύτερη γραμμή, 10% από την τρίτη, από τους γνωστούς των γνωστών των γνωστών, και σε άλλα 4 επίπεδα βάθους, 5, σε 7 επίπεδα ή γενεολογίες, αν την έχετε ακούσει, οι γενεολογίες, αυτή την έκφραση καλύτερα, παίρνετε πόνους αμοιβές ηγεσίας. Είναι πολύ ωραίο συναίσθημα, επαναλαμβάνω, εγώ πήρα το Ambassador πακέτο, δηλαδή ξεκίνησα με το μικρό πακέτο, γιατί δεν μπορούσα να τα επεξέρθω, μην φαντάζεστε ότι δεν σας καταλαβαίνω, και μετά όμως μόλις μου εξήγησε ο σπόνσορας και μου λέει Νίκ, πρέπει αμέσως να περάσεις στο μεγάλο πακέτο, του λέω γιατί εσύ είσαι αρχηγός και αυτόματα θα ανοίξουν άνθρωποι από κάτω σου. Λέω ναι, άμα ανοίξουν τι θα γίνει, άμα ανοίξουν θα αρχίσεις να παίρνεις και από τους δικούς τους κύκλους. Οπωσδήποτε είσαι καταδικασμένος να κάνεις άμεσα απόσβεση, εκτός ότι θα πάρεις πολλά προϊόντα και θα τα μεταπουλήσεις, αλλά και από αυτό για 6 μήνες δεν είναι θέμα απόσβεσης, θα βγάλεις πολλά λεφτά και έτσι θα σταθείς, θα μείνεις στο δίκτυο. Θα μείνεις, θα πεις εδώ έχει χρήματα και θα μείνεις και θα το προχωρήσεις. Λέω, οκ, κατάλαβα, πάμε boss να το κάνουμε. Ωραία. Λοιπόν, αυτούς τους 3 πρώτους τρόπους λοιπόν εδώ πέρα τους παίρνετε με το Ambassador το πακέτο. Σας τους ξεκινάει από την πρώτη μέρα, δεν τους κατακτάτε σιγά σιγά εργασιακά. 20, 15, 10. Τώρα κάποια κυρία που ήταν τιμή μου που μίλησε προχτές μαζί της, ακούει στο όνομα Paula Pritchards. Η κυρία Paula Pritchards είναι η πιο πάνω από το σπόνσορά μας. Δηλαδή είμαστε σε μια γραμμή από την Αμερική που έχουμε πάνω από 2-3 γραμμές πάνω από το κεφάλι μας, έχουμε την Paula Pritchards. Η Paula Pritchards είναι, για όσους δεν ξέρουν, η εικόνα της βιομηχανίας. Είναι το νούμερο 1 διαμάντι που έγινε στον κόσμο, το πρώτο, ναι, έτσι που το ακούτε, το πρώτο διαμάντι στον κόσμο γυναίκα που έγινε με την Amway το 1974. Είναι ένας ζωντανός θρύλος, είναι ενεργή ακόμη. Το προηγούμενο Σαββατοκύριακο που πέρασε ήταν στο Μόναχο με την εταιρεία.
όπου και να πέρασε φυσικά, γιατί κουβαλάει μαζί της, όπου και αν φεύγει και να πάει αλλού, πηγαίνουν 30-40 χιλιάδες άτομα και την ακολουθούν μόνο που είναι αυτή. Καταλάβετε τώρα, έχει γίνει ό,τι ήταν ο Μάικλ Τζόρνταν στο μπάσκετ. Θρύλος, έτσι είναι και αυτή. Αυτή θα είναι εδώ στη Θεσσαλονίκη τον Ιούνιο να σας καλωσορίσει και να σας εξηγήσει πράγματα. Είναι ένας ζωντανός θρύλος και μια φωτογραφία μόνο μαζί της αξίζει εκατομμύρια για τους λάτρες του MLM. Αυτή λοιπόν μου λέει, Νίκ, τα λεφτά είναι από εδώ. Λέω, ορίστε. Μου λέει, τα λεφτά, τα πολλά, λέω ναι, σου έρχονται από τις αμοιβές ηγεσίας. Όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Πάμε παρακάτω. Όχι ότι εκεί δεν έχει, όχι ότι εδώ δεν παίρνει 15.000 ο Ντίνος. Αυτή εννοούσε μάλλον άλλα τα πολλά λεφτά του διαμαντιού. Εκεί εννοούσε τα 140.000 το μήνα. Τα πολλά λεφτά έρχονται εδώ, γιατί όταν παίρνω το 20% και έχω ας πούμε 50 πρώτες γραμμές, αντιληφθείτε τι έχει να γίνει σε αυτούς τους κύκλους, εκτός από τους δικούς μου. Σε απίστευτες ποσότητες, δεν σας σταματάει η εταιρεία σε γραμμές. Και φτάνουμε εδώ πέρα προς το τέλος να πούμε ότι έχουμε τα σκαλιά ηγεσίας. Σας είπα ότι κάνουμε executive όταν μπαίνουμε. Επαναλαμβάνω ότι μην είστε αυστηροί με τον εαυτό σας. Δεν χρειάζεται να τα καταλάβουμε όλα από την πρώτη μέρα. Κανένας, δηλαδή, αν σας δώσω το κινητό στα χέρια και σας πω λύστο και δέστο, τεχνολογικά εννοώ λύστο και δέστο, δεν μπορείς να το κάνεις, όμως μπορείς να στείλεις μήνυμα, μπορείς να πάρεις τηλέφωνο. Σήμερα έρθατε εδώ να ακούσετε τα βασικά, να δείτε λίγο τι είναι τα προϊόντα, να δείτε λίγο πώς δουλεύει. Εμείς είμαστε από πίσω και οι άνθρωποι που σας κάλεσαν, ούτως ώστε να το προχωρήσουν αυτό μαζί σας, να σας βοηθήσουν να κάνουν τα πρώτα ραντεβού σας. Τέτοιες ενημερώσεις θα υπάρχουν συνέχεια. Συνεχίζω λοιπόν λίγο ακόμη και λέω ότι το executive εδώ πέρα είπαμε ότι είναι ένας δεξιά, ένας αριστερά, για να μπούμε στις αμοιβές ηγεσίας. Είναι ο πρώτος τίτλος. Βλέπετε από το distributor πάω στο executive, μπαίνοντας ένας δεξιά και ένας αριστερά, 100 πόντους minimum εγώ και 100 οι από κάτω μου. Φυσικά το σημαντικό είπαμε ότι είναι το ambassador, γιατί μας πληρώνει καλύτερα, γιατί είστε επαγγελματίες, γιατί ανοίγουν τα bonus ηγεσίας το βασικότερο, αλλά και γιατί παίρνετε πάρα πολλά προϊόντα τα οποία μπορείτε να μεταπουλήσετε. Πάμε λοιπόν στο Jade. Τι πρέπει να γίνει για να γίνω Jade? Είπαμε executive, ένας από εδώ, ένας από εκεί. Jade για να γίνω, εγώ είμαι Jade λοιπόν που σας μιλάω σήμερα. Και σε λίγο πολλοί από εσάς που είστε εδώ θα είστε Jade, και όταν λέω σε λίγο την επόμενη εβδομάδα, είναι σίγουρο, αν δεν έχετε γίνει ήδη ακόμα. Πώς γίνομαι Jade? Jade γίνομαι κάνοντας 4 πρώτες γραμμές, οι οποίες κάνουν και αυτοί από κάτω τους από 2. Δηλαδή, στο executive θέλω έναν δεξιά, έναν αριστερά. Εδώ έχω 4 πρώτες γραμμές που θέλω έναν δεξιά, έναν αριστερά. Γίνομαι Jade και κερδίζω εργασιακά πλέον και για πάντα το bonus στον πρώτο τίτλο ηγεσίας που αντιστοιχεί στο 20%. Για να γίνω πέρλα τι γίνεται? Γίνεται 2 φορές το Jade. Εδώ θέλω 4 πρώτες γραμμές, εδώ θέλω 8 πρώτες γραμμές με 2 από κάτω, έναν δεξιά, έναν αριστερά, minimum με 100 πόντους, έναν δεξιά, έναν αριστερά με το basic πακέτο minimum, και ανοίγει και ο δεύτερος τίτλος ηγεσίας. Παίρνω δηλαδή και από τους γνωστούς των γνωστών μου το 15% από τους δικούς τους κύκλους. Ο τρίτος τρόπος είναι πάω στο Ζαφύρι, τρίτη βαθμίδα ηγεσίας είναι το Ζαφύρι. Παίρνω, θέλω 12 ανθρώπους και δεξιά αριστερά από έναν τους minimum με 100 πόντους. Παίρνω, ανοίγει τρίτη βαθμίδα. Αυτό λοιπόν εδώ πέρα έρχεται το πακέτο Ambassador να σας το δώσω την πρώτη μέρα και για 6 μήνες. Αλλήμονο αν μετά τους 6 μήνες δεν κάνουμε 12 πρώτες εγγραφές και δεν είμαστε στο J. Γιατί νομίζω ότι αυτή τη στιγμή μιλάω σε αρχηγούς. Ruby συνεχίζει παραπάνω και παραπάνω. Εντάξει, αυτά τα βλέπουμε αργότερα. Και στο Diamond Pool ανοίγουν όλοι οι τρόποι του Magic Bonus και φυσικά ανοίγει το Diamond Pool, σε κάνει συνεργάτη η εταιρεία ουσιαστικά σε βάση το διοικητικό συμβούλιο, παίρνοντας 3% του παγκόσμιου τζίρου. Παρακάτω στα slides δεν έχει κάτι άλλο, δηλαδή δείχνει αυτά που σας είπα εγώ λεκτικά, δείχνει πώς γίνονται αυτά τα Jade και το Sapphire κτλ. Τελευταίο πράγμα που ξέχασα να σας πω, και να το πούμε τώρα γιατί δεν θέλω να κλείσω την παρουσίαση έτσι, είναι ότι όταν έχεις 10 πελάτες, 10 απλούς είσαι εσύ, και έχεις 10 απλούς πελάτες, ποιοι είναι οι απλοί πελάτες? Είναι, είπαμε, οι preferred customer, αυτοί οι δύο οι απλοί πελάτες, ή αυτοί οι 25 πελάτες, οι πελάτες χονδρικής. Όταν έχεις 10 ενεργούς μες στο μήνα, σου λέει η εταιρεία αυτό το 20% σου το κάνω 30. Λέω ορίστε. Μου λέει η εταιρεία ναι. Όταν έχεις, λέει, 10 ενεργούς τον ίδιο μήνα, λέω ναι, δηλαδή ενεργός πελάτης σημαίνει ότι ψώνεις στο ένα προϊόν αυτός. Εκτός ρε παιδί μου, εμείς χτίζουμε δίκτυο, λέω ναι, και έχεις και 10 πελάτες. Είτε preferred customer που πήραν το προϊόν σε ενδεικτική τιμή, είτε είναι οι πελάτες χονδρικής, 25 ευρώ. Λέω ναι. Όταν έχεις 10 ενεργούς, αυτό το 20%, ναι,
Γίνεται 30. Λέω κάτσε, κάτι δεν κατάλαβα καλά, του λέω την τιμή. Λέω για πες μου λίγο ξανά. Δηλαδή, εγώ έχω έναν άνθρωπο από κάτω μου. Και είναι να πάρει, αυτός βγάζει 10 χιλιάρικα από τους κύκλους. Και είναι εγώ να πάρω το 20%, 2 χιλιάρικα. Θα πάρω 3 χιλιάρικα επειδή έχω 10 πελάτες. Μου λέει ναι, το 20 γίνεται 30. Λέω κάτσε ρε Ντίνο, πάλι δεν κατάλαβα καλά. Συγγνώμη, μάλλον είμαι χαζός εγώ. Δηλαδή έχω ένα διαμάντι, του λέω, πάμε πιο χοντρά από κάτω μου. Γιατί αύριο μεθαύριο ανοίγω πρώτος μια χώρα, ανοίγουν χώρες από κάτω μου. Λογικά, άμα δεν γίνετε εσείς διαμάντια, ποιοι θα γίνουν? Δεν έχουν, ξέρετε, 6 κέρατα και 7 πόδια και ουρές στα διαμάντια. Ξέρω πολλούς ανθρώπους, είχα την τύχη να γνωρίσω και έχουμε και Έλληνες φίλους, οι οποίοι έχουν τον τίτλο του διαμαντιού σε κάποιες εταιρείες. Παίρνουν αυτά τα λεφτά και είναι κανονικά, μιλάνε κανονικά, έχουν 2 μάτια, όλα τα πάντα. Λοιπόν, του λέω, έχω ένα διαμάντι από κάτω μου. Ωραία, γιατί και εμείς θα γίνουμε διαμάντι και θα κάνουμε διαμάντι από κάτω μου. Ναι. Αυτός λέω βγάζει 100 χιλιάρικα, ας πούμε, το μήνα. Ναι. Εγώ είναι να πάρω 20.000 δολάρια. Ναι, το 20%. Μπράβο. Έχω 10 πελάτες απλούς. Ναι. Θα πάρω 30.000 δολάρια. Ναι, μου λέει. Λέω Παναγία μου. Είναι χαζή αυτή. Μου λέει, όχι, λέει, δεν είναι χαζή, ξέρεις τι κάνουν. Προσπαθούν να σου δώσουν κάθε κίνητρο, ούτως ώστε να κάνεις πελάτες, γιατί αν κάνεις πελάτες, θα φοβηθείς ποτέ την επαναληπτική παραγγελία? Όχι. Μου λέει, θα τη δώσεις. Θα πάρεις το προϊόν, θα το δώσεις, θα το πουλήσεις αλλού. Λέω ναι. Ωραία. Αν αυτό συμβαίνει πάντα, αυτό το γρανάζι θα δουλεύει για πάντα σωστά? Αν κανένας δεν φοβάται την επαναληπτική παραγγελία? Λέω ναι. Όλοι θα είναι ευχαριστημένοι. Ναι. Εσύ θα κάνεις το παθητικό εισόδημα και θα στις παραλίες του κόσμου και όλοι οι άλλοι όσοι το κάνουνε? Λέω ναι. Μου λέει ευχαριστώ πολύ. Αυτό ήταν μου λέει που σου έλεγα πριν, ότι οι άνθρωποι δεν είναι κομπογιανίτες, δεν αγόρασαν ένα σχέδιο κερδών από άλλους και το κόψαραν στην εταιρεία τους. Το φτιάξαν ήδη γιατί αγαπάνε την εταιρεία τους. Θα σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Αύριο το webinar θα είναι στις 10:30, θα αλλάξουμε μετά από αίτημα πολλών. Είμαι εδώ, θα καθίσω για να απαντήσω, λέει ο TED στο J, 4 προσωπικούς, 2 ο καθένας, 4 προσωπικούς με 2 από κάτω του ο καθένας, ναι. Θα καθίσω για να απαντήσω σε κάθε σας ερώτηση. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Θέλω να δούμε μαζί, πριν φύγετε, πριν φύγει οποιοσδήποτε, θέλω να μου δώσετε 1 λεπτό και μετά να σας καληνυχτήσω με κάτι που σας έχω για το τέλος. Έχουμε ένα καταπληκτικό ταξίδι στη Σιγκαπούρη το Σεπτέμβριο. Θα γίνει το αντίστοιχο, γι' αυτό σας το έδειξα όλο αυτό. Θα είστε όλοι μαζί, 5 ξενοδοχεία, πληρωμένα αεροπορικά, με τους καλύτερους εκπαίδευση στο MLM. Το μόνο που χρειάζεται είναι να διαδώσετε αυτή την επιχειρηματική ιδέα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους για τη συμμετοχή σας. Σας ευχαριστώ που με ανεχτήκατε. Ελπίζω να πέρασε το μήνυμα όσο το δυνατόν. Προσπάθησα. Η εταιρεία έρχεται για pre-launch τον Ιούνιο στη Θεσσαλονίκη. Δίνει σε 10 καλεσμένους που θα φέρετε, σας δίνει όλη τη σειρά δώρο. Οπότε έχετε κάθε λόγο να το κάνετε. Η σειρά όλη 500-700 ευρώ την παίρνετε δώρο μόνο που θα έχετε 10 απλούς καλεσμένους, όχι να είναι εγγραφή. Έτσι είναι το promo της εταιρείας. Η εταιρεία ζητά 200 συνεργάτες ούτως ώστε να έρθει. Αυτούς θα τους έχουμε σίγουρα. 200 συνεργάτες με 10 καλεσμένους κάνουν 2.000 άτομα. Αν τον Ιούνιο μέσα στο spillover ξεκινήσετε με 2.000 άτομα από κάτω σας, αντιλαμβάνεστε ότι θα ξεκινήσετε να παίρνετε 3-4-5 χιλιάρικα το μήνα. Και ακόμη είμαστε πίσω από την αρχή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό σας βράδυ. Καλή αρχή στα όνειρά μας.